έξυπνο απ' όλα. Και αυτά από μένα. Τι πουστάρισμα είναι αυτό! Με το νέο Bet Builder Boost θα πάθεις Novibet. Γιατί αυξάνεις την απόδοση του Bet Builder έως και 30%. Λοιπόν, μεγάλο παιχνίδι σήμερα για την development. Δύο ομάδες οι οποίες θα παλέψουν για το καλύτερο δυνατό. Tigers με... Beyond Beers, BC. Δύο ομάδες οι οποίες θα κάνουν το καλύτερο που μπορούν με σκοπό να πανηγυρίσουν τη νίκη. Εδώ και η ρε. Τζάμπολ στο Respect Arena, αυτή μία από τις δύο. Μεριές, ένα εξαιρετικό γήπεδο, το οποίο και θα φιλοξενεί πολλούς από τους αγώνες στο μπασκετάκι. Κατηγορία Development στην επίθεση. Ο Beyond Beers BC, ο σύλλογος Beyond Beers BC. Το νούμερο 6, τον Παρασκευά Ξανθόπουλο να σκοράρει και να κάνει το 0-2. Τυπικά φιλοξενούμενοι οι Beyond θέλουν να απαντήσουν, οι Tigers που είναι σίγουρα λιγότεροι θα στοχίσουνε. Και με coach βέβαια η Beyond Beers, τον κύριο Γερακούδη Χριστό. Θέλουν να χτυπήσουν τρίποντο και το κάνουν με τον Κύριο Παπαδόπουλο, ο οποίος μας μίλησε νωρίτερα, ενώ από τους Tiger μας μίλησε ο υποφαινόμενος, όπως έχει την μπάλα. Το νούμερο 8, ο Νίκος Λαζαρίδης, ο οποίος μοιράζει την κατοχή και θα πρέπει να βιαστούν οι Tigers, οι οποίοι έχουν τρεις παίχτες στον πάγκο τους. Τελειώνει ο χρόνος ακριβώς στη λήξη. Άστοχο, θα πάρει το rebound το Πύρος Beyond BC και θέλει να φύγει στον εμβιασμό. 5-0 το σκορ, 0-5 για την ακρίβεια. Εδώ όμως είναι άστοχοι, θα ανανεώσουν. Το νούμερο 8, ο Παπαδόπουλος θέλει να βρει κάποιο screen, ωραίο. Give and go στον... Πήγαινε το νούμερο 14, το Χαϊμαντά Αντώνη. Δεν φτάει, οι Tigers θα πρέπει να απαντήσουν. Παίζουν και κλειστή άμυνα οι παίκτες του Beyond Beers. Θα δούμε αν θα μπορέσουν να έχουν μια πρώτη αντίδραση, ένα πρώτο καλάθι. Κρατάνε πολύ την μπάλα. Τελειώνει ο χρόνος, το νούμερο 7, κακή επίθεση. Ο κύριος Παπαδόπουλος νομίζω ότι εδώ άργησε να πασάρει, οπότε... Τα γυρίστα έχουν δυνατότητα να πάνε σε μια γρήγορη επίθεση, σούτ από τα 7 μέτρα, περίπου 5 μέτρα, περέβαλα λίγο εδώ πέρα. Έχουν μια δεύτερη επίθεση, Τάγκερ με το νούμερο 2. Το Μητανίδη, ο οποίος είναι ξανά άστοχος. Ο Λαζαρίδης πατάει την εξωτερική γραμμή μπροστά στο ρεφ. Οπότε δεν μπορεί να υπάρχει. Διαφορετική κατάληξη. Μπάλα είναι για τον Πύρο BC Beyond. Φάουλ για τον με το νούμερο 4, το Δημήτρη Καρακάση. Οι οποίοι οι παίκτες του Beyond Beers έχουν πει πολύ δυνατά και προηγούνται με 9-0. Ναι, επίθεση για τον καινούριο σχετικά σύλλογο, όμως δεν βλέπω το χρόνο νομίζω. Διορθώνεται. Θα σταματήσει ο χρόνος, θα πρέπει να το δουν οι άνθρωποι της γραμματείας, τελικά συνεχίζεται. Οι επίθεση θέλουν να βγουν σε αμφιβιασμό οι Tigers, αλλά έχει καλύψει το οποίο Πύρος. Το τρίτο πόντο, άστοχο. Ήταν το νούμερο 7, ο Τριανταφυλλίδης.
άστοχος ο Καρακάσης και κάνει και φάουλ και γαδαρό. Μην την κρεμίσεις. Ακόμα 6 λεπτά για την πρώτη περίοδο χωρίς σκορ ακόμα οι Tigers, οι οποίοι όμως είναι στην επίθεση και ίσως να είναι εδώ οι Κροάτια που θα σκοράρουνε. Τελειώνει ο χρόνος, γενικά οι ομάδες πάνε σε μεγάλες επιθέσεις. Είναι ξανά αυτό και όμως οι Tigers και ο Πύρος BC πηγαίνει, δεν χρειάζεται να βιαστεί. Υπάρχει φάουλ. Για τους διευθυντές. Κύριος με την μπάλα Παπαδόπουλος θα ψάξει τον Χαϊμαντά, ο οποίος θα σκοράρει παρά το μεγάλο του ύψος. Βρήκε τον τρόπο να σκοράρει και να κάνει το δεν 11, χωρίς σκορ ακόμα οι Tigers. Αλλαγές για τον Πύρο BC Πηγιόν με τα γκλεκόκκινα, με τα γαλάζια μαύρα και το ξεκάθαρο σύμβολο, την τίγρη, ανάγλυφο στις φανέλες του, οι Tigers. Και 17-0-11. Πρώτο καλάθι ύστερα από 5 λεπτά σχεδόν για τους Tigers, οι οποίοι σταθώς και θα τα παρατήσουν στον Καρλίδης με τη μαύρη ετοιμασία. Όμως ο Ξανθόπουλος είναι σε καλή κατάσταση και σκοράρει από το high post, δίνοντας στην ομάδα του αέρα 11 πόντων. Βλέπετε ένα πολύ ωραίο πίνακα που δείχνει το σκορ. Σίγουρα η Respect Arena, μια καινούργια νεόδμητη γηπεδική εγκατάσταση για τον μπάσκετ, η οποία κλέβει την παράσταση και θα φιλοξενήσει πολλούς από τους αγώνες του μπασκετακίου ή του μπασκετάκι. Κλέβουν εδώ οι παίκτες του Πύρος Beyond DC. Πολύ οργανωμένη η ομάδα του κυρίου Γερακούδη Χρήστου. Σταθόπλος νέο τρίποντο. Όχι, αυτή φορά είναι άτοχος. Οι τυπικά φιλοξενούμενοι έχουν πάρει ένα προβάδισμα 11 πόντων. Εδώ ο Λαζαρίδης θέλει να μειώσει. Θα πάρει όμως ο Ξανθόπλος και θα τρέξει. Πολύ οργανωτικός. Δεν ξεκίνησες. Νέο τρίποντο από τον Ξανθόπουλο. Δύο 13 το σκορ, θέλει να απειλήσει και σκοράρει και ο Ζαχαρίας, όπως λέει το η ενημέρωση που έχω, time out, το οποίο καλούν οι δύο ομάδες σε λίγο και πάλι μαζί. Λοιπόν, λήξη. Του ημιχρόνου, το σκορ είναι 4-13, 3-23. Κάνει και τα ζογκλερικά του ο παίκτης με το νούμερο 5. Αγαπημένη κίνηση, ζωντανική. Γυρίζει μπαλά στο δάχτυλο. Κύριος Παπαδόπουλος, ο οποίος δείχνει και την πορεία, τη διαταγή, το σύστημα που θα ακολουθήσει η ομάδα του. Το νούμερο 13 είναι ο Αριστοτέλης Κατσίβελος, αν δεν κάνω λάθος, ο οποίος είναι άστοχος όμως.
Οι Tigers οι οποίοι εδώ με το Τζοκαλίδι σώζουν την μπάλα, έχουν χρόνο, 10 δεύτερα. Για να σκοράρουν, όμως θα στοχίσουν και θα πάνε στη σχετικά γρήγορη επίθεση. Οι παίκτες του Πύρου δεν είναι και αυτοί όμως άστοχοι. Να δούμε αν θα μπορέσουν να μειώσουν παραπάνω. Δεν τα καταφέρουν οι παίκτες των Tiger. Δύο και 24 για τη λήξη της πρώτης περίοδου σε ένα πολύ ωραίο γήπεδο. Ο Πύρος Beyond BC έχει πάρει αρκετές προσπάθειες, περισσότερες επιτυχημένες, για τον λόγο αυτό έχει φύγει με 9, πολύ δυνατός ο Χάι Μαντάς, χάσει όμως την δυνατότητα να σκοράρει. Και πλέον οι Tigers με 2 λεπτά να απομένουν, θέλουν να μειώσουν ακόμα περισσότερο. Ο Γαλίδης θέλει να απειλήσει, παίρνει τα βήματα. Δίνουν φάουλ οι διαιτητές. Υπάρχει μια μικρή πτώση. Νομίζω είναι πάνω στο σουτ. 2-1 τα φάουλ. Δύο βολές δίνει ο ένας από τους δύο ρεφ. Δίπλα μας και ο τεράστιος Γιώργος Ξανθιώτης. Παράλληλες μεταδόσεις για το μπασκετάκι, το ένα live, το άλλο θα είναι και αυτό στην πλατφόρμα του YouTube, στην σελίδα του μπασκετάκι, το οποίο με τις λεπτομέρειες να είναι υπέρ του, έχει στήσει ένα πολύ ωραίο σκηνικό ερασιτεχνικού μέθοδο αδείγματος σε όλα τα επίπεδα, αλλά όπως συνηθίζω να λέω και σε άλλες μεταδόσεις με επαγγελματική οργάνωση. Εδώ γίνεται κάτι σαν μπάσιμο από τον παίκτη με το νούμερο 15, που βέβαια ίσως να έχει και κάποιο φάουλ στη συνέχεια. Νούμερο 15, ο Χριστόφορος Τεργίου νωρίτερα. Υπάρχει φάουλ για τους Tigers. Ένα παιχνίδι το οποίο έχει αρκετά χαμηλό ρυθμό. Η Beyond Pyros BC, η οποία είναι στο δεκάδα, οι Tigers θα παλέψουν με 8 άτομα. Μας μίλησε νωρίτερα ο Νίκος Ζαλαδαρίδης, ο οποίος μας είπε για τις απουσίες που έχει η ομάδα του. Παρ' όλα αυτά, 8-13 το σκορ. Μειώνουν οι Tigers, εδώ όμως είναι άστοχοι. Ο Pyros BC, Beyond Pyros BC. Και πήγαμε στο τελευταίο λεπτό στο Καρλίδη, στο τρίο πόντο, άστοχο, ψηλά ο Σεργίου Θακός. Προστατεύει την μπάλα, θα κάνει λάθος. Εδώ όμως συνεχόμενη αλλαγή πατρών δεν είναι πάντοτε χρήσιμη. Βάσκεται είναι απλό, δεν χρειάζεται περιττές ενέργειες. 40 δεύτερα για να λήξει το πρώτο δεκάλεπτο, το σκορ είναι 8-13. Είναι άστοχοι αρκετά στα τελευταία λεπτά οι παίκτες των Beyond Pyros BC. Ωραία συνεργασία εδώ πέρα, Λαζαρίδη θα σκοράρει. Τελειώνει το παιχνίδι. Θα κλέψουν μάλιστα κιόλας οι παιχνίδι, θα βγουν σε αφηδιασμό. 10-13, θα χάσει όμως τον βυσματισμό του τον Καρλίδη. 9-10. Για να λήξει το πρώτο δεκάλεπτο, δεν μπορεί να μετρήσει το καλάθι και να έπαινε, ήταν πρόθεσμο. Λήξη πρώτη περίοδου, σε λίγο και πάλι μαζί. Λοιπόν, ξεκινάει το ματς. Ήταν και ο Γιώργος Αξάς μαζί μας, εδώ πέρα τα παιδιά από το Tigers. Σε πρώτη προβολή.
Μείωσαν οι τάγκες σε 10-13 και πλέον θα δούμε άλλο ματ. Τι υπάρχει? Υπάρχει θέμα με... κάτι που είδαν οι διαιτητές. Συνεχίζεται βέβαια η αναμέτρηση. 9-52. Οι ρεφ κινούνται μεταξύ τους. Δεύτερη περίοδο 10-13. Προηγήθηκαν με 2-13 οι Beyond. Μείωσαν οι Tigers, οι οποίοι ήταν αρκετά άφη και έκαναν 5 λεπτά να σκοράζουν, αλλά όταν ξεκίνησαν δεν σταματάνε και μείωσαν. Πείτε και στα social media του τουρνουά να δείτε τη συνέντευξη των παιχτών στα post γεγονότα pre-game. Εδώ οι Tigers έχουν την επίδεση, αλλά δεν βλέπουν το χρονόμετρο και θα τους μείνει μπάλα στα χέρια. Έχουν εξαντλήσει πολλές φορές την επίθεση οι Tigers, οι οποίοι παίζουν με 8 ή 7 παίκτες αν δεν κάνω λάθος. Χωρίς σκορ, πολλά λεπτά και η Πύρος Beyond BC. Πέντε δεύτερα. Πρέπει να προσέξουν λίγο τα μαρκαρίσματα οι δύο ομάδες, γιατί έχουν πολλές φορές άτσαλα χτυπήματα. Ήταν νωρίτερα ο Λαφατζάνης αυτός που αστόχησε τώρα, το νούμερο 7, ο Τρολούδης, για τους αγαπητούς Beyond Beers BC και με coach στον πάγκο και δίνει τις οδηγίες του. 6 δεύτερα, σου τριών πόντων, άστοχο για τον Παπακιώτη. Δύο παίκτες πέφτουν με μαύρα ρούχα, δεν έχουν φανέλες. Στο καλύτερο με τα μαύρα κάτι τώρα στον πάγκο, ο Παπακιώτης Σαγκάρ. Οι παίκτες του Πύρου BC Beyond σου τριών πόντων, εύστοχο στο νούμερο 13. Δίνει η ανάσταση στην ομάδα του ύστερα από ώρα, ο Κατσίβελος. Εδώ υπάρχει φάουλ που υποδεικνύουν οι διαιτητές. Μπαίνει και ο Καραμπέρης Αλεξανδρός. Απαντάει με τρίποντο ο Λαζαρίδης. Στο τρίποντο τον Beyond νωρίτερα και το σκορ είναι 13-16. Δύο ομάδες είναι κοντά. Νέο τρίποντο θα πάρει ο Χαϊμαντάς. Εκεί παλεύει στα θηρίο. Υπάρχει goal foul. Δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί εύκολα ο σέντερ των Beyond Pyrrhus BC. Μιας και έχει αρκετή δύναμη. Το σκορ γίνεται 13-18 στο συν 5. Παίκτες του Beyond Pyrrhus BC. Είναι άστοχοι οι Tigers, 7 λεπτά για το ημίχρονο. Ο Καραμπέλης, ο Αλέξανδρος πάτησε και σκόραρε.
Σε αλληλοκαλύψεις η Beyond εδώ θα πάρει φάουλο τον Καρλίδης. Ανάσα και το Χαϊμπαντά. 6-37. Το μικρό το ρόστερ για τους Άγιες, οι οποίοι εδώ κουράστηκαν με το Λαζαρίδι από την τρίπλα. Αλέξανδρος Καραμπέρης πάει μέχρι μέσα και σκοράρει. Κατρία 22. Τρίποντο για τον Τάγκερ. Οι οποίοι για αυτοί παλεύουν όσο μπορούν. Καραμπέρης έδωσε 4 πόντους στο συν 7. Τελικά μέτρησε για τρίποντο νωρίτερα, ανέβαινα τρίποντο. Άρα 13-15, το Καρλίδη θέλει να πάει μέχρι μέσα. Ωραίο τελείωμα με δεξί χουπ. Δεν είχε αντίπαλο εκεί, 17-22. Δύο ομάδες είναι κοντά στο σκορ, αλλά σίγουρα έχουν καλύτερη παρουσία εδώ πέρα. Μπάσιμο από τον τον Μιχαήλ που θα πάρει βολές και έχουμε time out σε λίγο και πάλι μαζί. Λοιπόν, 5 λεπτά και 3 δεύτερα για τη λήξη του χρόνου. Επανέρχονται οι δύο ομάδες. 17-22 έχει βολές ο Γρηγόρης Χατζημιχαήλ. Λιγιόν πήρε ο SBC. Με αρκετούς παίκτες γεμάτο το ρόστερ. Περισσότερες λύσεις εκείνουν τους Τάγκερ. Άστοχη η πρώτη βολή. Έστοχη η δεύτερη. Έχουμε αλλαγή για τους πύρους BC. Λιγιόν επιστρέφει ο Χαϊμαντάς. Ψηλώνει το σχήμα ο κύριος Γερακούδης. Τάγκες εδώ θέλουν να απειλήσουμε τρίποντα, αλλά δεν μπορούνε. Φάουλ το οποίο κάνει το Μακιώτης. 2-3 τα φάουλ έχουν ακόμα να δώσουν δύο ομάδες. Τελειώνει το βάζει την μπάλα με το νούμερο 15. Ανοίγει ωραία την άμυνα των Τάγκερ. Καραμπέρι, ψάχνει ένα διάδρομο αριστερό και ένα δύσκολο πέτο φάουλ. Διαμαρτύρο του Τάγκερ, αλλά νομίζω δεν υπάρχει αμφιβολία για την υπόδειξη. Οι διαιτητές είναι αυτοί που καθορίζουν το διαιτητικό κομμάτι και για τον λόγο αυτό έχουν επιφορτιστεί και αυτή τη δουλειά. Αυτή το είδος του. Παίχνουν τη δουλειά τους, σπίγγερ τη δουλειά τους, αγωνιτές τη δουλειά τους και ο καθένας στο ρόλο του, χωρίς βέβαια να μην υπάρχουν και λάθη. 4-3 τα φάουλ, 17-25, δύο βολές για τον Καραμπέρι, ο οποίος έχει δώσει λόγο στην ομάδα του. Τάγκερ θέλουν να απειλήσουν, ναι, αλλά εδώ πήγαν να κάνουν σουτ, πήγαν να κάνουν πάσα. Η ουσία είναι ότι ξαναπήραν την μπάλα και ο Λαζαρίδης μπορεί να το σκεφτεί με κρύο αίμα. Κάνει το σκορ 20-25. Πέντε πόντους οι δυο μπισί που κόβουν εδώ, πολύ ψηλά.
Κουκαλής, ο οποίος δεν είχε αντίπαλο πολλές φορές. Ψηλός παίκτης, κίνητος. Εδώ θα πάρει πάλι την μπάλα. Τελειώνει ο χρόνος, 8 δεύτερα. Ωραία κίνηση στο Λαζαρίδη, ο οποίος θα στοχίσει. Θα φάουλ, οι διαιτητές δεν δίνουν κάτι. Σπεκταρίνα με δύο γήπεδα. Θυμίζει λίγο κολεγιακό. Βάθμα. Πολλά τα νέα γήπεδα πλέον στη Θεσσαλονίκη. Σπεκταρίνα, Ερντόμ. Κούτρινο πόντο. 23-25. 10 η Ακαδημία. Σόνι Καρίνα, τα γήπεδα θα φιλοξενούν όλους τους αγώνες σε όλα τα προγράμματα, σε όλα τα επίπεδα, στο μπασκετάκι σαλόνι. Παράρτημα της μεγάλης διοργάνωσης, Καραμπέλης εδώ πέρα θα σκοράρει. Δεν έχουν βρει τρόπο να τον σταματήσουν, νομίζω έχει πάνω από 7 από το πόδι. Δυόμιση λεπτά για το ημίχρονο. Κι άλλο τρίποντο. Όχι, αυτή τη φορά ο Πομπέτης είναι άτοχος. Πάει να προλάβει ο Ζεχαρίας, αλλά δεν προλαβαίνει, οπότε έχουμε time out. Σε λίγο και πάλι μαζί. Λοιπόν, ξεκινάει το παιχνίδι. Πάντοτε στο respect, Αρινάς, μία από δύο. Μεριές, ένα από τα δύο γήπεδα. Ακόμα 2 και 29 για τη λήξη της τέταρτης περίοδου. Οι οποίοι εδώ απάντησαν σε 23-29. Πάμε! 23-29-1.56. Μπάλα είναι για τους Beyond, οι οποίοι διατηρούν το προβάδισμα με νύχια και με δόντια. Είναι κοντά όμως οι Tigers, οι οποίοι άρχισαν να σκοράζουν αλλά μείωσαν τη διαφορά και τώρα χάνουν 6. Καραμπέρι σύντριων πόντων. Άτοχο, έχει βοηθήσει αλλά εδώ δεν ήταν καλό το σου. Και έχουμε ακόμα 1,5 λεπτό. Θέλουν να πιέσουν οι πηγιών σύντριων πόντων από τον Γαλλίδη, ο οποίος είναι άτοχος. Ψηλά μάκια το rebound, θα το πάρει ο Στεργίου. Και υπάρχει φάουλ. Είναι το 5ο φάουλ για το Τάγκης, οπότε πάνησε. Βολές. Στι 3.30 φάουλ το οποίο κάνει ο Τεριού και το παραδέχεται κατευθείαν. Τελικά μέσα στο τελευταίο λεπτό εδώ πήγε να κάνει μια κίνηση ο Μητανίδης, αλλά βρήκε το Κάρι, άμα επιτρέπετε η πρόσφυση. Είναι καλό. Είναι για κάνουν λάθος και οι Μπιλιον Πύρος BC. Προσπαθειά τους να βρουν χώρο, αλλά δεν υπήρχε καλή κατάληξη, 40 δεύτερα. Υπάρχουν κάποιες πτώσεις.
διαιτητές λίγο θα πρέπει να τα προσθέσουν αυτά για να μην έχουμε κάτι. Αλέξανδρος Καραμπέτης μαζί μας. Το νούμερο 9. Πολλοί παίχτες είναι φίλοι από τις ομάδες. Και το μπάσκετ είναι μια κοινή συνισταμένη για όλους από κάθε πόστο. Ο Τσοκαλίδης εδώ στο κι. Θα στο κι στη δεύτερη. 5-5 τα φάουλ. Πλέον δεν έχουν να δώσουν καμία από τις ομάδες. 25 δεύτερα. Ωραία συνεργασία εδώ πέρα. Χαϊματάς θα πάρει goal foul. Το μισό καλάθι όμως ανοίξει ο Σεργίου. Άδειασε όλη την άμυνα. Τράβηξε τους παίκτες όλους πάνω του και ο Χαϊματάς έχει πολύ ψηλό boy. Δεν είχε πρόβλημα να πάρει και το foul. 25,1. Τελειώνει σιγά σιγά δεύτερη περίοδος. Χαϊματάς θα πάρει και το rebound. Και θα πετύχει 4 συνεχόμενους πόντους. 4. Οι Τάγκες έχουν δυνατότητα να πάνε σε μεγάλο κοινικό επίθεσης. Δεν θέλουν να δώσουν επίθεση στους UNBC. Θα πρέπει να ψηφιαστούν σκόρα αλλά είναι 26-34. Καραμπέρς πίσω από το κέντρο. Παραλίγο να βάλει το καλά του αγώνα. Λήξη ημιχρόνου 26-34. Σε λίγο και πάλι μαζί για τη συνέχεια ενός πολύ αμφίρουπου αγώνα. Λοιπόν, ξεκινάει η τρίτη περίοδος. Οι Πύρος Beyond BC προηγούνται με 8. Οι Tigers όμως είναι πολύ μάχημοι και θα διεκδικήσουν το περισσότερο που μπορούν. Στο δεύτερο ημίχρονο υπήρχαν και κάποιες φάσεις που οποίες διαμαρτυρήθηκαν οι ομάδες, αλλά δεν μπορούν να είναι όλα τέλεια. Μπάλα είναι για τους Πύρος Beyond BC. Βλέπουμε και αγκαλιές εδώ πέρα και φιλιά. Εδώ πέρα κάνουμε και τα νεύματα λίγο να βιαστεί ο Κύριλλος γιατί άργησε. Λοιπόν, 9:55 για τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου, Κύριλλος Παπαδόπουλος. Εδώ κερδίζει φάουλ. Ωραία στιγμή, fair play από τον Φαρμακιώτη. Πάτε, πάτε, πάτε. 29 δευτερόλεπτα έχουν κλείσει ουσιαστικά μέχρι τώρα. Ωραίο high-low εδώ, ο κύριος Τεμπός θα σκοράρει. Αλλά είναι για τους Tigers. Την μπάλα θα κατεβάσει ο Μεϊτανίδης, ο οποίος έβαλε και το τελευταίο καλάθι στη δεύτερη περίοδο νομίζω. Με τρεις παίχτες οι Tigers στο μπαγκό. Με τουλάχιστον 5 οι Beyond Pyrrhos BC. Εδώ θα πρέπει να βιαστούν, αλλιώς θα μείνει μπάλα στα χέρια τους. Δεν είδα τον χρόνο, δεν είναι η πρώτη φορά. Οπότε υπάρχει αλλαγή κατοχής. Αρμαντάς παίρνει αρκετές φορές την μπάλα, φάουλ σε κάθαρο με πρόθεση από τον Λαφαζάνη. Είναι από τα σκριν και παίρνει το δίποντο, ο Ξανθόπουλος είναι άστοχος όμως. Θέλω να πάνε σε γρήγορη επίθεση, οι Tigers κάνουν λάθος. Δεν έχουμε σκορ ακόμα στην τρίτη περίοδο. Κύριος Παπαδόπουλος θα πάρει το τρίποντο από τα 8 μέτρα, δεν είναι καλό. Παρ' όλα αυτά έχει πολύ δρόμο ακόμα το μάτς. Του τριών πόντων έχει πατούσε ο Μητανίδης. Οι ομάδες μπήκανε λίγο στιγμένες και άστοχες. Χαϊμαντάς Παπαδόπουλος, Καρακάκης,
νούμερο 12 ο Βίλκου και το νούμερο 6 ο Ξανθόπουλος, η 5 του κυρίου Γερακούδη, ενώ για τους Tigers το νούμερο 7 ο Τριανταφυλλίδης μπαίνει, ο Τσογκαρλίδης, και μέσω φαρμακιώτης είναι ο Ζαχαρίας, η Ζαχαριάς, και είναι και είναι το νούμερο 7 ο Τριανταφυλλίδης. Καλή άμυνα εδώ από τους Tigers, Ράσπαϊ Μαντά, ο οποίος θέλει να βρει σκορ. Είναι κοντό το σουτ, παρά το γεγονός ότι κινήθηκε έξυπνα, άνοιξε την άμυνα. Και οι Tigers είναι στην επίθεση. Μετανίδη θα το πάρει και θα σκοράρει. Απρόβλεπτος παίκτης με γλυκά σουτάκια από την μεριά του elbow. Την το πήρα από τα δεξιά. Και μειώσε 28-34. Για το τρίποντο του Παπαδόπουλου αυτή τη φορά θα είναι καλύτερο, αλλά θα πάλι θα είναι έξω. Πιέζουν οι πηγιών, οι τάγκοι τους στατεύουν ωραία την μπαλά, το μαχιό της. Θα πάρει το τρίποντο, είναι άστοχος. Και 57 για την τρίτη περίοδο. Πρώτα φάουλ, μετά ίσως υπήρχε και η υποψία βημάτων για τους πηγιόντι, οι οποίοι βγήκαν στην αντεπίθεση. Πάσαν να σκοράρουν, δεν τα κατάφεραν, αλλά πήραν βολές με τον Δημήτρη Καρακάση. Λοιπόν, Γιώργος Ξανθιώτης, Μιχάλης Κατσαρούλιας. Το βασικά τελέχει, εδώ υπάρχει φάουλ. Ακόμα 7 λεπτά για την τρίτη περίοδο. Ο Μετανίδης προσπαθεί να βρει λύση. Δύσκολο σουτ. Το πίεσε ο Χαϊμαντάς, δεν είχε τρόπο να σκοράρει, αδύναμο. 4-1 τα φάουλ, οι Tigers θα πρέπει να προσέξουν να μην δώσουν φόρο στους αντιπάλους τους, γιατί προηγούνται με 7 και θα προσέχουν περισσότερες λύσεις. Εδώ πάρα πολύ ωραία πάσα, no look πάσα στο Χαϊμαντά από τον Κύριλο Παπαδόπουλο. Ωραία φάση. Είναι μερικές ζεμιές στον Γκάρι, ο οποίος είναι πραγματικά αρμαϊδέστε. Ωραία προσπάθεια από τον Λαζαρίδη, Ζαχαρίας του τριοπόντου, ήταν από καλές συνθήκες. 6 και 10. Η Πύρος πηγαίνουν της παίζει με περισσότερους αυτοματισμούς. Εδώ θα κλείσει ο Λαζαρίδης, θα πήγει σε εμφυδιασμό. Ωραία κίνηση και καλάθι. Εδώ του αξίζουν συγχαρητήρια για την έμπνευσή του και την κίνησή του. 5-45, 30-37. Οι Tigers περισσότερο παίζουν με ατομικό χαρακτήρα. Κύριος Μπισί πηγαίνουν με περισσότερους αυτοματισμούς. Πάρα πολύ ωραία πάσα εδώ πέρα του Λαζαρίδη και καλάθι παραλίγο. Είναι από τις στιγμές που η Στεφάνη έχει διαφορετική άποψη για την πορεία μιας μπάλας. Αλλά έχουν βγάλει δύο πολύ ωραίες φάσεις εδώ οι Tigers. Η μία ήταν εύστοχη, η άλλη ήταν άστοχη. Ξανθόπουλος δίνει τον Καρακάση, ο οποίος κλείνεται, ψάχνει ένα διάδρομο. Ο Παπαδόπουλος θα κλειστεί ωραία από τους Tigers. Ωραία πάσα στο Χαϊμαντά. Αλλά υπάρχουν τρία δεύτερα. Δεν αλλάζεις ποτέ πάσα στο ζωγραφιστό ή όταν χρεωθείς. Ειδικά όταν και οι δύο παίκτες, πασέρ και αποδέκτης είναι στο ίδιο σημείο εντός της ρακέτας. Οπότε εδώ οι διαιτητές
Ακόμα και εγώ το είδα, εντάξει. Το Καρλίδης κλείνεται. Λαζαρίδης. Θέλει να παίξει τα πόδια, το Χαϊμαντά πιο ευκίνητος. Πρώτα φάουλ, μετά βήματα. Έχει και ένα χτύπημα ο Φίλιππος, το νούμερο 6. Πάνω στην προσπάθεια να αποφύγει ο Σοκαλίδης τον Ξανθόπουλο. Θέλουμε να μην έχει κάτι. Μια μικρή διακοπή. Σε λίγο και πάλι μαζί. Λοιπόν, νομίζω ότι σε λίγο θα είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσει το παιχνίδι. Ο Ξανθόπουλος δέχτηκε ένα χτύπημα στη μύτη και δεν αμάτωσε κιόλας, ελπίζουμε να μην έχει κάτι. Γι' αυτό και η διακοπή. Οι δύο ομάδες επανέρχονται. Για να ξεκινήσει το μάτς 4 και 42 30 37. Δίνουν και την εντολή οι διαιτητές να επανέλθουν. Βολές για τον Τζοκαρλίδη, ο οποίος κέρδισε το φάουλ. Έφτασε η πρώτη βολή, 31-37. Ο Ζαλίτης, ο οποίος στο KGS 2 και κάνει το σκορ 32-37. 4-33 για τη λήξη της τρίτης περίοδου. Άστοχος ο Παπαδόπουλος. Θα δώσω σαν τον προσδομή και δεν θα ξαναπαίξει. Δεν δείχνει να έχει κάτι σοβαρό. Καριά. Θέλει να αποστάρει το συμπέκτη τον αντίπαλό του, αλλά εδώ πέρα δεν μπορούσε να ευτοχίσει. Μόνο δούσε πως καλή άμυνα. Μια μικρή υποψία βημάτων. Δεν έδωσε να πει ρεύ. Ωραία κίνηση και καλάθι από τον Δήμκο. Δήμκου. Στο σύν 7 η Beyond BC, Πύρος Beyond BC. Θέλει να τρέξει ο Καραπέδης. 2-2 στον ενδιασμό, δύσκολη προσπάθεια, αλλά έτσι εκεί. Ωραίο τελείωμα. Πιέζουν. Υπάρχει κούραση για τους Tigers, μιας και είναι και λιγότερο σχετικά. Χάσω την μπαλά. Περνάει το νούμερο 13 ο Κατσίβελος, Θανάσης για τον Χαϊμαντά. Και πάμε 21! Έλα, 21! Για το σύστημα που θα παίξει η ομάδα του. Ακόμα 3 λεπτά για την τρίτη περίοδο, Καρακάτσης παίρνει τα βήματα. Καλό τελείωμα, πάτημα και που άνοιξαν το χώρο νωρίτερα οι συμπαίκτες του. Αλλά εδώ πιάζονται κοιμόμενοι οι παίκτες του Πύρου Beyond BC και μειώνουν οι Tigers. Παραμπέρι σου τριών πόντων, αστοχό, φυλάω στο Καρλίδης, ο οποίος δεν θα βιαστεί, θα κατεβάσει την μπάλα όμως ο Ζαχαρίας. 34-43, σταθερά μπροστά οι Μπιγιόν, οι οποίοι κατέβασαν τη διαφορά, αλλά εδώ θα είναι άστοχοι ο Airball. Thank you.
στο rebound. Ανανεώνουν οι κύριοι του UMBC. Πολύ ωραία φάση, κόβει ψηλά ο Γαλλίδης στον Καραμπέρι σε ένα ωραίο highlight. Πέρασε και το νούμερο 91 ο Χαλίδης. Τάγκερ και πίνει σχεδόν 8 άτομα. Ακόμα 2 λεπτά, σε λίγο θα μπούμε στο τελευταίο λεπτό της τρίτης περίοδου. 44-43, τον Καρλίδης. Υπάρχει παράβαση βημάτων. Παλιά μεταφορά. Κύριος Παπαδόπουλος με την μπάλα. Θέλουν να περάσουν εδώ όμως, ο Μετανίδης κόβεται. Ο αντίπαλος και εσύ είναι συνδυασμό Λαζαρίδης. Ωραίος συνδυασμός. Και 36-43, οι Τάγκες δεν τα παρατάνε. Αν δεν προσέξουν οι πηγιών του κύριου Μπισή, θα έχουν θέμα σε ένα τελευταίο δεκάλεπτο, μιας και μένουν 72 για την τρίτη περίοδο. Ο Παπαδόπουλος κόβεται, θα προστατέψει όμως την μπάλα. Λούτριον Φόρτον, άστοχη, Λαζαρίδη μακρινό. 1-2 οι Τάγκες, Μετανίδη Λαζαρίδης, ωραίο τελείωμα. Και να που έχουμε ψιλοτέρπι, 38-43. Οι Tigers, όπως είναι και το προσωπικό τους, παλεύουν τα Tigers. Και θα δούμε σίγουρα ένα αρκετά ανταγωνιστικό δεκάλεπτο. Οι Beyond Heroes BC θα έχουν μία απάντηση εδώ. Καραμπέρις, θα είναι ένα screen. Τελειώνει ο χρόνος. Ωραία συνεργασία, αλλά άμα δει την μπάλα στο καλάθι. Δύο τάπες από το Καλλίδη, τρομερή φάση. Τελείωσε και ο χρόνος, δεν μετράει τίποτα. Μπάλα είναι για τους Tigers, οι οποίοι εδώ έχουν τρομερή άμυνα. Και έχουν και την μπάλα και όλο το χρόνο, 18,4. Αν ευστοχίσουν μάλιστα θα έχουμε άλλο μάτς. Θα νιώσουν την ανάσα τους καθή, οι Πύρους Beyond. Βρισκείς ο τρίμα πόντος Βαρμακιώτη, ας το πω. Φυλάω τον Καρλίδη, ο οποίος δεν έχει άλλο τρόπο να τον ανακόψει, να πάρει φάουλ. Δύο βολές για τον ψηλό των Tigers, 4-3 τα φάουλ. Ο οποίος έχει κάνει μεγάλη ζημιά σε άμυνα και επίθεση. 39-43, 4-4 τα φάουλ. Έχουν 8 δεύτερα όμως οι Beyond Heroes BC να κοιτεθούν. Εδώ μακρινή baseball πάσα, Καραπέρι θέλει να παίξει καλή άμυνα. Λαζαρίδης, σε μια επόμενο χρόνο, δεν νομίζω να προλάβει. Μετάξει την μπάλα, όχι να προλάβει. Τελειώνει ο χρόνος, λήξη την τρίτη περίοδου. 40-43 σε λίγο και πάλι μαζί. Ξεκινάει το μάτς, θα μας θεωρεύει πολύ πυρός. Μπάλα είναι για τους Tigers, οι οποίοι έχουν μειώσει τους τρεις και έχουν την μπάλα, άρα μπορούν να ισοφαρίσουν. Οι πυρός Beyond BC, οι οποίοι έχασαν μια μεγάλη διαφορά και να του εδώ πέρα παραλίγο να έχουμε και goal foul. Ζαχαρίες πήρε τα βήματα και από τη στιγμή που δεν μπόρεσε να σκοράρει. Θα έχει βολές. Ένα 43. Όλα πλέον ανοιχτά. Θα έχουμε ένα ντέρμπι στην τελευταία και πιο κρίσιμη περίοδο. Έχουν κολλήσει επιθετικά οι Beyond Heroes BC και αν δεν
συνέλθουνε θα έχουν θέμα. Έχουμε ακόμα 9 λεπτά παιχνίδι. Στεργίου κατεβάζει την μπάλα. Έκανε αλλαγές ο κόουτς του Ματίου. Αλλά από ό,τι βλέπω δεν κάθεται στον πάγκο. Σούτινο πόντο, άστοχο, ψηλά. Μάχη για το rebound. Μετανίδης βλέπει τον Ζαχαρία να τρέχει. Έχουν γυρίσει πύρος Μπιγιόν Μπισί. Ξανάζει τον Καλίδη, ο οποίος δεν είχε αντίπαλο. Και αυτό αποτελεί σίγουρα πελά για τους αντιπάλους. Εδώ καλή συνεργασία, κακό τελείωμα για τους Τάγκες, οι οποίοι έχουν βέβαια και το παράγοντα κούραση. Στο δύο πόντο ήταν το Χαϊμαντά, ο οποίος δεν θα ευτοχίσει. Θα ελέγξει όλα. Καλάθι για τους Tigers, 44-43. Το παιχνίδι είναι derby, το είπαμε και νωρίτερα ότι αν δεν προσέξουν οι... Πηγιών Πύρος BC θα απειληθούνε και πράγμα που έγινε. Πάλι το οποίο κερδίζει με το νούμερο 12 ο Δήμπου. Θα πάει σε βολές. Πολλές για τον Δήμπου, ο οποίος πήρε το φάουλ, 1-2 τα φάουλ. 44-43, Tigers VS Beyond Pyrrhus BC. Σε ένα ωραίο μάτ για την development. Σοβαρίζει ο ψηλός των Beyond Pyrrhus BC. Έχουμε εδώ πέρα όμως γέλια και φυλάκια. Υπάρχουν και οι funny moments των αγώνων, οπότε... Ήταν ο Νίκος Τολούδης που μας έστειλε τα φιλιά του. Άστοχος στο Δήμκου. Δεν ξέρω, ζήλεψε την αναφορά μου παρόλα αυτά. Το σκόρ είναι 44-44, 8 λεπτά. Πολύ αγωνιώδη. Καλή άμυνα από τον Πύρο BC Division. Πύρος. Ένας άλλος Πύρος, ο Πύρος Δήμας, μας έχει δοξάσει με 4 Ολυμπιακά μετάλλια, οπότε αν δεν κάνω λάθος πρόκειται και για βασιλιά της αρχαίας Ελλάδας, οπότε πολύ γνωστό όνομα. Πραγματικά αποτελεί ρεπορτάζ δυνατό τα ονόματα που επιλέγουν πολλές ομάδες και από το μπασκετάκι για να κατέβουν στα τουρνουά. Μερικά είναι πολύ έξυπνα, μερικά είναι συνδυασμός ομάδων από το NBA και όχι μόνο, με τα ανάλογα παρατσούπια. 44-44, έτσι που πάμε θα πάμε και παράταση. Στη μία από τις δύο αρένες του Spect Arena. Τα κόκκινα, Λαζαρίδης ένα, κάτι σαν σκουτ. Μάλλον θέλετε να πάρει κάποιο φάουλ, αλλά δεν υπήρχε τέτοια πρόθεση. Στεργίου κατεβάζει την παλά. Περνάει στο Χαματά, ο οποίος θέλει να ποστάρει τον αντίπαλό του. Δύσκολη προσπάθεια, άστοχος. Είστε καλή άμυνα εδώ του Καρλίδης. 7 λεπτά για τη λήξη της αναμέτρησης. Σούτριον πόντων από τον Ζαχαρία. Κακό. Έχουν κολλήσει δύο ομάδες. Υπάρχει η κούραση, αλλά η νίκη είναι ο σκοπός και πλέον όποιος κάνει τα καλάθια θα έχει λιγότερες πιθανότητες να κερδίσει. Δήμπου βγάζει το Χαϊμαντά. Πάρει ένα γλυκό σούτ από το elbow και θα το βάλει. Ετοιμάζουν αλλαγές οι Beyond Pyrrhus BC. 44-46 στο καλάθι διαφορά, Λαζαρίδης. 6-33 στο Καρλίδης. Φαουλ ξεκάθαρο, κάτω το διαιτητές. 1-3 τα φαουλ. Σίγουρα μια νεόχθηση αρένα,
φιλικά εμπόδια τα οποία πρέπει να αντιμετωπίζονται κάθε φορά. Παρ' όλα αυτά, η Respect Arena, ένα εξαιρετικό γήπεδο. Αξίζει συγχαρητήρια στον Γιώργο Αξά. Θα φιλοξενεί πολλούς αγώνες του τουρνουά. Δωρεά κίνηση από το Χαϊμαντά, αλλά το χούπ του δεν θα βρει στόχο. Θα βάζει με τον εαυτό του 6 λεπτά. Πολύ ωραία. Περίτεχνη η ραχιέ από τον Μετανίδη. Μετανίδη, αν δεν κάνω λάθος. Αλλά δεν σκοράρουν οι. Δύο ομάδες και το σκόρ έχει παραμείνει σε χαμηλά επίπεδα. 5 και 35. Δύο πόντι για την. Ομάδα των Tigers, οι οποίοι σοφαρίζουν και βάζουν σοβαρή υποψηφιότητα για την νίκη, γιατί βάζουν δύσκολα. Στεργείο μέχρι μέσα, το Καλίνης θα πάρει ψηλά την πάρα, θα κλέψει, είναι φάουλ, λένε οι διαιτητές. Ναι, η εποχή γωνία που έχω δεν μπορώ να καταλάβω. Time out, ο οποίος ήταν η πύρος του UNBC. Σε λίγο και πάλι μαζί για την υπόλοιπη αναμέτρηση. Λοιπόν, 46-46. Ήταν time out η UNBC. 5 λεπτά ακριβώς για τη λήξη και 3 δευτερά. Λαζαρίδης. Τρίποντο. Τρίποντο για τους Tigers, οι οποίοι αντίποντο τελικά το μέτρησαν. Οι διαιτητές είναι μερικές φορές η οπτική μου γωνία δεν μου επιτρέπει να έχω την ακριβή πορεία της μπάλας. Εδώ απαντάει όμως ο Καρακάσης με κρύο αίμα. 48-49. Βλέπουμε ένα σπουδαίο παιχνίδι. Πολύ ανταγωνιστικό. Ξανά Λανταρίδης, εδώ κουράστηκε. Δέχονται οι δύο ομάδες και τα χειροκροτήματα από τον πάγκο. 48-49. Πάλα για τον Πύρο από τον UNBC. Μένει το φάουλο Καρακάσης. Όχι, ο Καρακάσης, ο Χατσίβελης. Είχαν να δώσουν οι Tigers, έχουν δύο φάουλ αντίθετα. Οι Πύρος Beyond BC δεν έχουν να δώσουν. Καραμπέρις εδώ πέρα παίρνει την πρωτοβουλία, δίνει λύση. Πολλές για τον Αλέξανδρο Καραμπέρι, αριστερόκυρος, ο οποίος έχει κάνει αρκετή ζημιά στους αντιπάλους. Βολές, εύστοχος. Εύστοχος και στη δεύτερη. Είναι ανάγκος στην ομάδα για ένα προβάδισμα τριών πόντων. Θα πιέσουν μάλιστα οι πηγιών Πύρος BC για να μην δώσουν εύκολα σουτ στους αντιπάλους. Του δύο πόντων, θα υπάρχει φάουλ, δύο πόντων. Αλλαγή για τον πηγιόν Πύρος BC. Δύο βολές για τον Μητανίδη, ο οποίος πήρε το πέμπτο φάουλ. Άστοχος στη δεύτερη, θα ανανεώσουν όμως οι Tigers, οι οποίοι θα έχουν και δυνατότητα είτε να προηγηθούν είτε να σοβαρίσουν με τα νίτς κακός τους. Ανανεώνουν, τελειώνει ο χρόνος. Τρίποντα άστοχο. Υπάρχει για την μπάλα, θα την πάρουν οι Πύρος BC. Μέχρι μέσα ο Καρακάσης και μια ευκαιρία από εμάς εδώ πέρα στην Αγία. Υπάρχει φάουλ. Άτσαλο μακάρισμα. Δίνουν βολές οι
John BC και εύκολους πόντους στους αντιπάλους τους. Άστοχος του Ζαχαρία, το νούμερο 4 με τα γυαλιά, αλλά James Worthy. Εύστοχος στη δεύτερη, 50-51, σε απόσταση βολής οι δύο ομάδες. Και πλέον κάθε επίθεση μετράει. Τεριούμε την μπάλα, πάντα τρίπον το όχι, θα δώσει ο Καραμπέρι. Ωραία συνεργασία με τον Χαϊμαντά. Φάουλ, δεν είχαν άλλο τρόπο για εδώ πέρα να ανακόψουν την πορεία. Τράβηξε 5 παίκτες, 3 παίκτες πάνω του. Και αυτός με γυαλιά, αλλά James Worthy. Δύο βολές για τον σέντερ των Γιόντου Πύρος Μπισίου, όπως είναι έτσι στην ονομασία. Αλλαγή για τους Tigers. Εύστοχος ο Χαϊμαντάς, ο οποίος δίνει το βάσμα 3 πόντων. Στην ομάδα δεν έχουμε πολύ χρόνο ακόμα και οι δύο μάτς δεν έχουν να δώσουν φάουλ. Λιχανίδης παίρνει το φάουλ. Πολλές διεισδύσεις. Το νούμερο 2 τον Tiger. Ο Μητανίδης, εύστοχος τώρα, 51-53. 3 λεπτά πολύτιμα και για τις δύο ομάδες. Καραμπέζης, μπορείς να το σκεφτείς, ο τρόπος πόντων. Δεν τον διάσταλος η επιλογή. Μπορείς να πάρει ανάσα, τον εμβιασμό. Το Καρλίδης, ψάχνει ένα διάδρομο. Θα πάρει ο Τιμ και το rebound. 2-30. Σεργίου σε ένα ωραίο παρακτικό, ήταν και λίγο καιρός. Χαϊμαντά, θα βάλει κρίσιμο καλάθι. 51-55. Πυρουέτα νωρίτερα του Σεργίου, πέτασε και αυτό το μία αυτή. Μητανίδη. Άστοχο τρίποντο. Μπάλα είναι για τους Tigers, νομίζω ξεκάθαρα. Έχουνε 14 δεύτερα. Έχεις με τα μπλε κίτρινα. Κίτρινα λέω, μπλε γαλάτια. Ο Καρλίδης, δύσκολη προσπάθεια, άστοχη. Δεν έχω λόγο να βιαστούν οι δυο του PC. Το αντιλαμβάνεται αυτό ο Τεργίου και φυσικά πάει σε μεγάλη επίθεση. Καραμπέρι θέλει να αποστάρει τον αντίπαλό του, φάουλ και χτύπημα εδώ. Θέλουμε να μην έχει κάτι. Με τα χέρια δύο παίκτες, είναι πολλές φορές. Η πρόθεση δεν είναι ανάλογη της κατάστασης και υπάρχουν άταλα. Χτυπήματα αλλά σε ένα άθλημα με επαφές, αυτά είναι μέσα στο πρόγραμμα. Δύο βολές για τον Αλέξανδρο Καραμπέρι. Αντιαθλητικό δόθηκε τελικά. Διπλό το κέρδος. Αν ευστοχήσουν μάλιστα κιόλας, το συν 6 θα είναι δύσκολο να αντιμετωπιστεί. Δεν αντιλήφθηκα σε πρώτη φάση ότι υπήρχε τέτοια απόφαση. Τιμώρησαν το σύστημα οι διευθυντές. Αϊμαντάς. Κλείνεται, παραλίγο να κάνει λάθος, Σεργίου από το σπίτι του, άστοχος. Ανανεώνει όμως Καραμπέρης, ο οποίος είναι πολύτιμος. Χαϊμαντάς, ωραία κίνηση του Μητανίδη, ο οποίος προστατεύει την μπάλα. 1,5 λεπτό, 6 πόντι το προβάδισμα, στο Λουκαλάπη. Του τρίων πόντων από το Λαζαρίδη, άστοχο, παίρνει ο Καρακάσης. Κύριος Μπιστή πηγιώνται, εδώ θέλουν να πατήσουν καλά και να σκοράρουν. Καλό παιχνίδι και
Πλέον νομίζω ότι η διαφορά πάει στο 51-59. Τάγκερς οι οποίοι δείχνουν και κουρασμένοι, είναι λιγότεροι αθλητικά. Ένα λεπτό ακριβώς. Είδαμε ένα πολύ ωραίο μάτς, οφείλω να πω. Το θα είναι ανεβασμένο και στο YouTube. Καραμπέρσου τρία πόντο, όχι, δεν θα πει. Θα βάζει και λίγο με τον εαυτό του, αλλά... Ο γνωστός προπονητής Ιβιτσάβας με έχει πει κάτι το οποίο δεν μπορώ να πω στα αέρα, η μπάλα είναι πιπ. Οπότε αυτή αποφασίζει τις τροχές. Μειώνουμε τρίποντο οι... Τάγκερς, αλλά χάνουμε πέντε. Εδώ υπάρχει φάουλ. Θα πάνε στη ρωσική ρουλέτα των Βολόνι. Βιγιόν Πύρος BC. Και δεν είχαν να δώσει και φάουλ. Τάγκερς, Σεργίου, άστοχος. Βασικά να βάλουν ένα γρήγορο καλάθι, οι Τάγκερς είναι ζωντανή, δεν είναι φτωχή, ο Σεργίου δεν τριβολεί. Διαφορά είναι στους 5 και με αυτά που έχουμε δει ως τώρα όλα είναι πιθανά. Τα σενάρια όλα είναι πιθανά που λέγει γνωστό συγκρότημα. Εύστοχος στη δεύτερη, εδώ το άλλο στην 6, είναι δύσκολο να καλυφθεί. 33 δεύτερα, 54 60, ήταν ήδη κατόσους. Υπάρχει κούραση δεδομένη. Δεν ξέρω αν θα πέσουν τα φάουλ οι Tigers, οι οποίοι είναι μόλις 8, σαφώς. Αριθμητικά οι Πύρους BC γιώνται από περισσότερες ανάσες. Φάουλ το οποίο κάνει ο Τσοκαρλίδης. 25 δεύτερα, ξανά ο Καραμπέτης πολλές, ο οποίος θεωρητικά βάζει και υποψηφιότητα MVP. Θα το ξέρουμε μετά το τέλος του αγώνα. Εύστοχος. Τάγκερς 54, Πύρος Βιγιόν BC 61. Δηλαδή τώρα 25 δεύτερα. Κλέψει ο Καραπέρης. Υπάρχει κούραση πλέον. Χάνεται η μπάλα, 13 δεύτερα, θα κλέψουμε η Τανίδη, υπάρχει φάουλ. Το Χαϊμαντά, βολές, πολλές, βολές. Τους Tigers, οι οποίοι παίζουν με το χρόνο. Άστοχοι. 95-62. Νομίζω ότι δεν θα γίνει επίθεση. 55-62. Νίκη για τους Beyond Pyros BC, κόντρος Tigers, οι οποίοι πάλεψαν σαν σκυλιά, σαν τίγρης, όπως λέει το όνομά τους, αλλά δεν τα κατάφεραν. Ευχαριστούμε που είδατε μαζί μας. Καλό βράδυ σε όλους.